Σε αυτό το επεισόδιο συναντήσουμε τη βασίλισσα του δάσους εκεί όπου επιστρέφει. Θα την ψάξουμε στα όμορφα βουνά της Θράκης, έτσι ώστε να μας χαρίσει τις τελευταίες στιγμές. Είναι Φεβρουάριος και μετά από μερικές ημέρες κακοκαιρίας πλέον ο καιρός είναι καλός και ιδανικός για επιστρόφια. Νοτιάς και ζέστη είναι ό,τι καλύτερο για την επιστροφή της βασίλισσας εκεί από όπου ξεκίνησε. Εκεί από όπου θα κάνει το ταξίδι της επιστροφής για να ξαναζευγαρώσει και να φωλιοποιήσει. Εύχομαι όλες αυτές οι βασιλίσσες που θα επιστρέψουν να έρθουν μαζί με τα μικρά τους πίσω. Το ταξίδι σίγουρα είναι πολύ δύσκολο και πολύ μακρύ. Κρύβει πολλούς κινδύνους, αλλά η βασίλισσα έχει τις άμυνές της. Αυτές τις άμυνες θα δούμε και σε αυτό το βίντεο. Δύσκολα πουλά, πονηρά, με βατραχοπηδήματα και πολύ περπάτημα. Ας απολαύσουμε λοιπόν όλοι μαζί και ας ευχηθούμε να την ξανασυναντήσουμε και πάλι του χρόνου. Καλή θέαση σε όλους. Μπράβο ρε Άννα, μπράβο ρε Άννα, έλα εδώ, εδώ Άννα, έλα, μπράβο, έλα Άννα, έλα Άννα, πού είναι, εδώ, πού είναι, μπράβο το κορίτσι μου, μπράβο, έλα εδώ, έλα, άσε, μπράβο, έλα, μπράβο, ωραίο πολύ, ωραία φάση. Ζευγάρι, σηκώθηκε η πρώτη, μακριά, νόμιζε ήταν αυτή, την το φέκησα και για να ξαναφέρουμε ξανά στο ίδιο σημείο και ήταν άλλη τελικά, ωραία. Τρεις ρε μαλάκα. Μπράβο Άννα, μπράβο. Εδώ. Πού είναι. Πω, τρεις μπεκάτσες. Εδώ, πού είναι. Εδώ. Έλα. Πρέπει να πήρε και η πρώτη. Εδώ Άννα. Νάτι. Έλα Άννα. Έλα. Μπράβο. Για να δούμε την πρώτη μήπως πήρε και η πρώτη. Τρεις μπεκάτσες πρώτη φορά σηκώνω. 3 πουλιά. Για να δούμε και την άλλη να βρούμε. Για να δούμε.
Μπράβο ρε Άννα, μπράβο, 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 μπράβο. Μπράβο ρε, πω. Είστε περπουδάρο μου που έκανε. Πού είναι, πού είναι, εδώ. Εδώ. Άννα, έλα. Εδώ, μπράσι την έχεις, έλα μωρέ, έλα. Και εγώ λέω πού είναι, έλα, μπράβο. Έλα εδώ. Μπράβο, κορίτσι μου, μπράβο. Έλα. Άννα, μπράβο. Α, είναι φτερό κιόλας. Νελιώσουμε, είναι κρίμα να τα αφήνουμε τα θέματα έτσι. Μπράβο ρε Άννα. Μπράβο, εδώ, έλα. Έλα, εδώ. Έλα εδώ, Άννα. Εδώ, πού είναι. Εδώ. Εδώ, πού είναι. Εδώ, πού είναι. Άι τώρα, ντε. Πού είναι. Μπράβο, Άννα, τη βρήκες. Πού είναι, μπράβο, πού είναι. Εδώ. Πού είναι, Άννα. Πού είναι, αγάπη μου. Πού είναι. Τη βρήκες. Άννα. Μπράβο ρε Άννα, μπράβο. Αχ, τραυματισμένη ήταν. Γι' αυτό πήγε τόσο κάτω. Έλα, μπράβο. Μπράβο το κορίτσι μου, μπράβο. Έλα εδώ, Άννα. Έλα εδώ, έλα. Έλα εδώ, Άννα. Άννα, έλα. Μπράβο το κορίτσι μου, μπράβο. Τραυματισμένη. Σκοτώσουμε, δεν θα αφήνουμε πουλάει πάμε τραυματισμένα ποτέ. Εδώ θα δούμε μια βασίλισσα που πραγματικά μας κορόιδεψε και εμένα και στο σκύλο μου. Είναι κάποια πράγματα που δεν ξεχνούνται πραγματικά στο κυνήγι της βασίλισσας. Μια στιγμή ήταν και αυτή. Δείτε την. Όχι ρε. Πω τρίπλα. Μπράβο. Εδώ θα δούμε μία βασίλισσα η οποία η Άννα Πασχουάλ την έχει πάρει από μακριά και είναι μέσα στα βάτα. Σε πολύ πυκνό μέρος με αγκάθι αλλά και μεσέ. Μπράβο ρε Άννα, μπράβο. Πού είναι, μπράβο Άννα, έλα εδώ. Εδώ. Έλα εδώ. Εδώ Άννα, έλα. Μπράβο. Έλα, Άννα. Έλα. Άννα, εδώ. Έλα. Μπράβο το κορίτσι μου. Μπράβο. Άλλη μια βασίλισσα μέσα σε μεικτό πουρνάρι με μεσέ και γάβρο, η οποία συνεχώς ποδαρώνει.
έπεσε. Που έπεσε τώρα όμως. Μια πολύ δύσκολη τουφεκιά, η οποία πραγματικά ήταν στα όρια, αλλά και σε πολύ δύσκολο μέρος. Έλα εδώ. Τα φυσίγια που Όχι, χρησιμοποιήθηκαν Για να είναι δούμε. Elite και χρυσή μπεκάτσα του Σπύρο Ασπρογέρακα. Alpha Game. Προς τα δω έπεσε. Εδώ, Άννα. Έλα εδώ. Ανάτι. Νάτι. Πω, τυχερή του φεκιά. Τυχερή του φεκιά. Αυτή πιθανόν ήταν αυτή που σηκώθηκε πιο κάτω λίγο και θα σηκώσει ξανά. Και εδώ σηκώθηκε μακριά. Ωραία. Εδώ θα δούμε μία πάρα πολύ δύσκολη βασίλισσα. Γι' αυτό την άφησα και τελευταία. Ήταν και η τελευταία. Μία φάση πραγματικά που ακόμα τη θυμάμαι. Συνεχώς τα ποδαρώνει να κάνει βατροχπεδίματα και να αλλάξει 3 περιοχές. Η Άννα την Πασκουάλ συνεχώς δεν την άφηνε, θα έλεγα, σε ησυχία. Ας δούμε την όλη ενέργεια της σκύλας αλλά και το υλικό μπλοκάρισμά της όταν έπιασε σε μέρος λίγο σφιχτότερο. Το βάρος. Πετάτωσε. Κουτσουνιάει εδώ. Δεν σκόνεται ρε. Το κολόπουλο ρε. Κοίτα ρε, πού σκατά είναι. Το κολόπουλο. Δαρώνω τώρα. Έστανε πολύ. Κοίτα. Του τρέχαμε το σκυλάκι. Άντε Άννα, κουτσουλέσει και όχι. Κώστας. Είδε.
Μπράβο ρε Άννα, μπράβο ρε Άννα. Ωραία του φεκιά. Μπράβο ρε κορίτσι μου, μπράβο ρε Άννα. Εδώ είναι, έλα. Πω, ωραία του φεκιά, άνοιγμα, ωραίο, ένα μικρό άνοιγμα. Πού είναι, εκεί, έλα. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Πού είναι αγάπη μου, έλα. Πού είναι, μπράβο το κορίτσι μου, μπράβο το κορίτσι μου. Μπράβο Άννα, έλα αγάπη μου. Έλα εδώ Άννα. Έλα εδώ. Έλα εδώ Άννα. Άννα. Έλα εδώ Άννα. Έλα εδώ, μπράβο Άννα. Μπράβο το κορίτσι. Έλα, μπράβο. Μπράβο το κορίτσι. Έχω μεγάλη μπακάτσα. Λέω πολύ. Ωραίο. Ωραία φάση. Μπράβο ρε Άννα. Μπράβο το κορίτσι.